Γεια σας. Είμαι πολύ χαρούμενη που μπορώ τουλάχιστον να συνδεθώ μαζί σας για το συνέδριο της εταιρικής βιωσιμότητας και υπευθυνότητας. Λυπάμαι που δεν είμαι εκεί μαζί σας. Είμαι στη Νέα Υόρκη για την Γενική Συνέλευση των Ηνωμένων Εθνών και για την Κλιματική Εβδομάδα της Νέας Υόρκης, δύο εμβληματικά events κάθε χρόνο, στα οποία συμμετέχουμε ως Alliance of Excellence for Research and Innovation on Aiphoria σε πάρα πολλά events, σε πάρα πολλά meetings, σε πάρα πολλά interventions. Επίσης, φέτος έχω γίνει assigned από το Γενικό Γραμματέα των Ηνωμένων Εθνών ως ο chair της Παγκόσμιας Έκθεσης για την βιώσιμη ανάπτυξη, το Global Report for Sustainable Development. Άρα καταλαβαίνετε ότι έχω εμπλακεί σε πάρα πολλά member states briefings, stakeholder briefings, για να γράψουμε αυτή την έκθεση που θα είναι πολύ σημαντική, γιατί είναι η τελευταία πριν το τέλος της Ατζέντας 2030, των 17 στόχων της βιώσιμης ανάπτυξης, που φαίνεται ότι η έκθεση αυτή, μαζί με τη διαβούλευση που θα έχουμε με τα κράτη-μέλη των Ηνωμένων Εθνών, θα καθορίσει και το μέλλον των 17 στόχων της βιώσιμης ανάπτυξης. Στην καριέρα μου των 30 χρόνων έχω εστιάσει στη δημιουργία καινοτόμων συστημάτων μετασχηματισμού της κοινωνίας, της οικονομίας και της διάδρασής τους με τη φύση, ούτως ώστε να μπορέσουμε να μπούμε σε ένα pathway, σε ένα μονοπάτι βιώσιμης ανάπτυξης. Ανάπτυξης η οποία υποστηρίζει την οικονομική αποτελεσματικότητα και κερδοφορία, την κοινωνική συνοχή και την περιβαλλοντική αειφορία. Δουλεύω σε πολύ διεπιστημονικά πλαίσια, γι' αυτό και η έδρα μου ως καθηγήτρια οικονομικών και οικονομετρίας βρίσκεται 50% στο Οικονομικό Πανεπιστήμιο Αθηνών, στο School of Economics, και 50% στο Πανεπιστήμιο του Cambridge, στο Department of Earth Sciences. Η αειφορία, το Alliance of Excellence for Research and Innovation on Aiphoria, on Sustainability, φέρνει κοντά όλα τα πανεπιστημιακά ερευνητικά ιδρύματα, τους επιταχυντές καινοτομίας, τα δίκτυα πολιτικής και επιστήμης, τα δίκτυα που υποστηρίζουν τη διάδραση της επιστήμης με το policy making, καθώς επίσης και τις επιστημονικές ακαδημίες στα οποία συμμετέχω με ένα leadership role. Αυτή η προσπάθειά μας να φέρουμε όλα αυτά τα Ινστιτούτα κοντά και να δημιουργήσουμε την κριτική μάζα που χρειάζεται, ούτως ώστε αυτό που αναπτύσσουμε ως μετασχηματιστικά μονοπάτια προς την αειφορία να έχει impact, και να έχει impact in the real world. Έχει καταφέρει να φέρει την αειφορία ως την πιο μεγάλη ομάδα στον κόσμο, την πιο μεγάλη ερευνητική ομάδα στον κόσμο, η οποία ασχολείται με θέματα αειφορίας. 200 ερευνητές, πάνω από 100 έργα αυτή τη στιγμή να τρέχουν, 30 χρόνια ζωής, με impact σε πάνω από 120 χώρες και ερευνητικό funding πάνω από $500 δισεκατομμύριο. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο, σήμερα θα επικεντρωθώ σε αυτό που φτιάξαμε για την εταιρική υπευθυνότητα, την εταιρική αειφορία, και ουσιαστικά να εστιάσω στο πώς
Τα ESG κριτήρια, environment, social, governance criteria, μπορούν να αποτελέσουν ένα σημαντικό υπόβαθρο για να μπορέσει να υποστηριχθεί η κερδοφορία μιας εταιρείας. Μπορείτε να μας βρείτε σε αυτά τα 3 websites όπου έχω το QR code. Είμαι σίγουρη ότι οι διοργανωτές θα μπορέσουν να μοιράσουν τις διαφάνειές μου. Όπως σας είπα, δουλεύουμε παγκοσμίως. Μόνο οι χώρες που είναι με γκρι χρώμα είναι χώρες που δεν έχουμε ενέργεια αυτή τη στιγμή να τρέχουν, με πάρα πολλούς partners από όλες τις κατηγορίες stakeholders, ερευνητικά κέντρα, πανεπιστήμια, policy making, politicians, businesses, financial institutions, NGO, technology development. Και βέβαια είναι ένας από τους βασικούς μας στόχους να μπορούμε αυτά που παράγουμε να τα επικοινωνούμε σε όλα τα διεθνή high-level φόρα όπως το UN General Assembly, το G20, COP for Climate, COP for Biodiversity, Climate Weeks around the world, the European Commission, World Bank, IMF, OECD, EIB, EBRD, FAO και πολλά άλλα institutions, διεθνείς οργανισμοί, αλλά και ένα πολύ μεγάλος αριθμός εταιριών ανά τον κόσμο με παγκόσμια value chains. Είναι σημαντικό να ξέρουμε ότι τα ESG, οι κανονισμοί και οι νόμοι που αφορούν σε ESG έχουν τα τελευταία χρόνια αυξηθεί παντού, όχι μόνο στην Ευρώπη, σε όλες τις χώρες του κόσμου, γίνονται όλο και πιο σύνθετα και έχουν αλλάξει τον τρόπο που λειτουργούν οι εταιρείες, από το πώς μαζεύουν τα data, πώς τα χρησιμοποιούν και πια το σημαντικό ερώτημα δεν είναι αν τα ESG θα εφαρμοστούν, αλλά πώς θα εφαρμοστούν ούτως ώστε να υποστηρίξουν την κερδοφορία, την αύξηση του market share των εταιριών. Μέσα στα χρόνια της εμπειρίας μας και θα πω του leadership μας στον τομέα του Sustainable Development, ESG and SDG. Το SDG stands for Sustainable Development Goals της Ατζέντας 2030 που έχει υπογραφεί από όλα τα κράτη-μέλη του ΟΗΕ το 2015, 17 στόχοι, 4 για το περιβάλλον, 4 για την οικονομία, 8 για την κοινωνία, ένας τελευταίος στόχος για τη συνεργασία όλων για την εφαρμογή των στόχων, που ουσιαστικά τα SDGs είναι το υπόβαθρο για τα ESGs. Η Ευρώπη τι έκανε? Μετέφρασε τα SDGs, ήμουν μέρος αυτής της μετάφρασης και της δημιουργίας του κανονιστικού ευρωπαϊκού πλαισίου. Μετάφρασε τα SDGs, αυτό το πολύ integrated and holistic framework, σε ESGs που αφορούν τις εταιρείες. Εμείς ως αηφόρια έχουμε φτιάξει ένα αηφόρια Matrix, είναι ένα εργαλείο το οποίο επιτρέπει στις εταιρείες να ορίσουν, να μετρήσουν, να παρακολουθήσουν και να διαχειριστούν όλα τα materialities of externalities που έχουν να κάνουν με το περιβάλλον, την κοινωνία και το governance και να μπορέσουν να χρησιμοποιήσουν τα ESGs στο decision making τους, ούτως ώστε να υποστηρίξουν τους στόχους τους. Το Euphoria Metrics είναι ένα εργαλείο που αρχίζει από το mapping, μετά πάει στο measurement, continuous monitoring and assessment και μετά optimization των decisions της εταιρείας για να επιτευχθούν οι στόχοι της εταιρείας. Το πρώτο κομμάτι αφορά την χαρτογράφηση όλης της αλυσίδας αξίας της εταιρείας, ούτως ώστε να μπορέσει η εταιρεία να καταλάβει ποια είναι τα competitive advantages της, τα top values, τα key inefficiencies και όλο αυτό να γίνει visualized και να μπορέσει
να βοηθήσει στο assessment του business model της εταιρείας. Βλέποντας αυτή τη δομή, μια εταιρεία πραγματικά μπορεί να καταλάβει πού είναι η δύναμή της, πού είναι οι αδυναμίες της, οι αστοχίες της, οι αναποτελεσματικότητες που μπορεί να περιέχει το business plan της και να εστιάσει σε αυτά, ούτως ώστε να αυξήσει την παραγωγικότητά της, να αυξήσει το market share της, να αυξήσει την κερδοφορία της. Και αυτός είναι ο στόχος του εργαλείου του δικού μας. Όχι μόνο να βοηθήσει την εταιρεία να εφαρμόσει το regulation, αλλά να βοηθήσει την εταιρεία να αυξήσει την κερδοφορία εφαρμόζοντας το regulation. Άρα τα ESGs δεν είναι burden, δεν πρέπει να τα αντιλαμβανόμαστε ως ένα επιπλέον άστοχο κόπο που πρέπει να καταβάλει μια εταιρεία, αλλά πρέπει να τα αντιληφθούμε ως μια μεγάλη ευκαιρία για capacity building που θα μας βοηθήσει να αυξήσουμε την κερδοφορία. Αφού κάνουμε το value chain mapping, μετά πάμε στο stakeholders mapping. Εδώ πέρα καταγράφουμε όλους τους stakeholders μας σε όλη την αλυσίδα αξίας με διαφορετικά κριτήρια και με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να καταλάβουμε ποιοι είναι αυτοί οι stakeholders που έχουν σημαντικό influence στα activities της εταιρείας. Και αυτό αρχίζει να μας δίνει insights για τα priorities που πρέπει να θέσουμε και πώς μπορούμε να κάνουμε ένα align regulation και regulatory and social expectations. Όλα αυτά στο εργαλείο είναι αυτοματοποιημένα, αλλά πάντα υποβοηθούνται με capacity support από τη δικιά μας μεριά σε όλη την καταγραφή, σε όλα τα meetings και workshops που μπορεί να γίνουν με τους stakeholders. Μετά πάμε στο ESG Double Materiality Assessment Tool, το οποίο μας βοηθάει να δούμε και να καταλάβουμε την σημαντικότητα των διαφορετικών ESG και των sustainability topics με βάση αυτό που πιστεύουν οι stakeholders της εταιρείας. Όσον αφορά το περιβάλλον, εστιάζουμε σε recycling και waste, water stewardship, carbon emissions. Όσον αφορά το κοινωνικό footprint, εστιάζουμε σε employee development, employee diversity, equity and inclusion, occupational health and safety, employee engagement, community engagement και όσον αφορά το governance, σε business ethics, σε transparency and disclosure και data protection and cyber security. Εδώ πέρα είναι που γίνονται identified και assess τα risk and opportunities που είναι related με τα ESGs. Μετά διαλέγουμε τα tools to map the relevant KPIs. Έχουμε general KPIs in line with ESRC και CSRD. Έχουμε sector-specific KPIs, ένα συνοθήλευμα το οποίο αποφασίζεται μετά το Double Materiality Assessment. Και σιγά σιγά μπαίνουμε στο ESG measurement, το οποίο γίνεται με very specific metrics, τα οποία και πάλι είναι αυτοματοποιημένα. Άρα σημαντικό εδώ πέρα να καταλάβουμε ότι critical step σε όλο αυτό το procedure είναι το πώς θα στηθεί η εταιρεία και όλο το value chain της εταιρείας έναντι του data collection. Continuous quality data collection that will enable us to use the KPIs needed in order to identify where the company stands according to ESG criteria and which of those are crucial and material for the stakeholders of the company. Η προσπάθεια αυτή μας δίνει τη δυνατότητα να καθορίσουμε long-term, medium-term και short-term targets για την εταιρεία
Κάποια από αυτά τα targets είναι policy-based, science-based, benchmarking-based. Έχουμε financial targets που αφορούν σε cost savings, σε market share increases, σε restructuring of production lines and so on. Και μετά φτάνουμε στο να χρησιμοποιήσουμε hybrid matrices to account for profitability and size, dashboards and pathways for implementation of targets, ESG scores and rating deriving from econometric and statistical models, aggregated performance ESG scores and ratings by pillar, modeling that incorporates benchmarking against sector peers, and test scenarios to calculate expected ESG performance. Τι είναι πολύ σημαντικό σε όλο αυτό να πούμε είναι αν και το underpinnings της μεθοδολογίας μας που θα μας δώσουν έναν dashboard όπως αυτό που βλέπετε και είναι σκιασμένος γιατί είναι από πραγματικές εταιρείες τα παραδείγματα που έχω στα slides, γιατί έχουμε δουλέψει με εκατοντάδες εταιρείες ανά τον κόσμο σε αυτό το τομέα, είναι ότι αν και είναι αρκετά mathematical και technical το continuous measurement and assessment of ESG performance and developing the transformations that are needed for these ESG regulations to incentivize and change our company towards higher profitability. Είναι σημαντικό να καταλάβουμε ότι το iForum Metrics ως tool είναι εύκολο να χρησιμοποιηθεί και όταν κάποιος ενδιαφέρεται να το χρησιμοποιήσει, του παρέχεται πάρα πολύ capacity από την ομάδα, ούτως ώστε να κάνει train τους ανθρώπους στην εταιρεία, αλλά και συνεχώς να παρέχει υποστήριξη, ούτως ώστε να μπορέσουν να νιώσουν πολύ άνετα με την κατανόηση των results από αυτό το metrics. Πολύ σημαντικό ότι στο εργαλείο υπάρχει Corporate Sustainability Assessment Framework, το οποίο μεταφράζει το ESG Performance σε SDG Performance. Ξαναλέω, είναι σημαντικό γιατί είναι πολλές εταιρείες που έχουν Global Value Chains και ενώ στην Ευρώπη έχουμε τα ESGs, υπάρχουν άλλες χώρες οι οποίες έχουν framework που είναι πιο κοντά στο ESG wording. Άρα είναι σημαντικό να μπορείς να μεταφράσεις αυτό το ESG content της εταιρείας σου σε SDG content, ούτως ώστε να μπορέσει το κομμάτι του value chain που είναι εκτός Ευρώπης να δει το footprint σου σε ESG με το wording που καταλαβαίνει το δικό του regulation και να γίνει μία όσμωση και ένα consistency ούτως ώστε να μπορέσουν οι εταιρείες που είναι παγκόσμιας εμβέλειας να ανταποκριθούν στο regulatory framework. Πολύ σημαντικό επίσης ότι παρέχουμε και εργαλεία για asset pricing, SDGs και ESG σε asset pricing. Έχουμε data για 11.400 companies που ουσιαστικά καλύπτουν το 99% του global market capitalization με 600 ESG KPIs και αυτό που κάναμε είναι ότι υπολογίσαμε έναν ESG Holistic Performance Indicator per company using arbitrage asset pricing theory και με αυτόν τον τρόπο φτιάξαμε ESG και SDG mimicking portfolios, τα οποία μας δίνουν πάρα πολύ πληροφορία για το profitability που φέρνει έναν ESG SDG consistency of a company. Και μέσω μιας διαδικασίας κατά κύριο λόγο στατιστικής και οικονομετρικής, χρησιμοποιώντας τα KPIs που προανάφερα, καταφέραμε να δούμε το αποτύπωμα που θα άφηνε σε αξία, χρηματιστηριακή αξία, διάφορα πορτοφόλια αν
αν βάζαμε σε αυτά τα πορτοφόλια μετοχές που ήταν ESG compatible. Λόγω του ότι δεν έχω πολύ χρόνο, δεν θα επιμείνω στη μεθοδολογία. Με πολύ χαρά όποιος ενδιαφέρεται να κάνουμε meetings, virtual or physical meetings για να τη δείξω. Απλά θέλω να σας δείξω το αποτέλεσμα, το value of $1 invested in a strategy that goes long, the good ESG momentum, and short, the bad ESG momentum portfolio, είναι ότι ένα τέτοιο strategy outperforms the market as it is showcased with the red line by 50%. Αυτό σημαίνει average monthly return 0,73%, annualized Sharpe ratio 0,5. Είναι σημαντικές οι διαφορές. Επίσης, να πω ότι χρησιμοποιώντας analytical statistical tools, γίνεται ξεκάθαρο ότι η αξία $1 invested in ESG momentum winners versus ESG momentum losers είναι πολύ στατιστικά σημαντικό το αποτέλεσμα, ότι οι ESG winners significantly outperform the market of ESG losers and significantly outperform the market and ESG losers significantly underperform the market. Άρα είναι σημαντικό να ξέρουμε, να ξεχωρίζουμε το consistency, compatibility of different shares that we want to put in a portfolio with ESG, because all these translate into significant differences in returns. Και επίσης έχουμε και μεθοδολογία που μπορεί να μας δώσει πληροφορία για greenwashing. Μεθοδολογία που μπορεί να δει αν υπάρχουν controversies τα οποία reveal inconsistencies in performance, in actual performance and what is reported by the company. Και η δικιά μας δουλειά δείχνει ότι κατά κύριο λόγο τα financials και τα utilities είναι εκεί πέρα που έχουμε το πιο πολύ greenwashing. Όλο αυτό μπορεί επίσης να γίνει transpose και στο SDG framework και τελειώνω με αυτό. Δηλαδή μπορούμε και πάλι να μετρήσουμε με δικιά μας μεθοδολογία που συμπεριλαμβάνεται σε αυτό το εργαλείο για το οποίο αναφέρω, με machine learning algorithms, to map ESG KPIs to the 232 SDG indicators, γιατί αυτοί οι 17 στόχοι της βιώσιμης ανάπτυξης που έχουν 169 υποστόχους, τους μετράμε με 232 SDG indicators και αυτό που κάνει αυτή η μεθοδολογία είναι να μεταφράσει τα ESG KPIs στους SDG indicators, ούτως ώστε να μπορούμε να κάνουμε model and evaluate the SDG performance at company level. Και τι είναι σημαντικό εδώ πέρα να δούμε είναι ότι μπορούμε να βρούμε το value of $1 invested in an SDG specific factor mini portfolio, that is a portfolio that hedge against the specific SDG related risk. Αλλά όλο αυτό is about risk management, is about articulating and making specific and robustly measuring the risk of not being consistent with ESG and SDG frameworks. And at the end of the day, how consistency with these frameworks can make the company profits more robust, hedging against existing risks today, and being able to support its survival and profitability in a very complex global framework. Thank you very much for your patience. I want to close by saying that ESGs and SDGs will be successful the day that they will be considered not yet another layer of regulatory
responsibility of regulatory have to do's, but a firm and important and needed aspect of the development of the business plan of a company. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Συγγνώμη για τα πολλά αγγλικά. Είμαι σίγουρη ότι κανείς δεν θα έχει δυσκολία να το παρακολουθήσει στην αγγλική γλώσσα. Σας ευχαριστώ πολύ.